always has international competition. Can I have the Can I ask you a porter? Η διερμηνής μας είναι εδώ. Ναι. Κανείς δεν είναι. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να ακούσουμε τα συμπεράσματα από τα τέσσερα workshops. It's time to listen to the conclusions of the four workshops. We have the four rapporteurs here who are going to tell us what important was said in their workshops. Good afternoon, ladies and gentlemen. I had the honor to be the rapporteur of Workshop 1, organized on the topic of oral traditional pastoral life. The chair was Dr. Leonora Boneva from National History Museum in Sofia, Bulgaria. And the first presentation made by Professor Natalia Rashkova. She's from the Institute of Ethnology and Folklore Studies with Ethnographic Museum in the frame of Bulgarian Academy of Science. And she made her presentation titled Expression of Pastoral Music Tradition from Past to Present. In her lecture, Professor Rashkova spoke about mainly about the changes in musical culture of shepherds in Bulgaria. She focused on the changes of the context of folklore caused by the social and economic transformations. Shepherds used to make music for themselves and for their flocks in the past, and aerophone instruments such as flute and the bagpipe considered as the attributums of the shepherds. Due to the modernization, shepherds' lifestyle changed in the second half of the 20th century, and folk songs started to remain outside of shepherds' life. Instead of producing music, they started to consume music, like, for example, they carried a portable radio with themselves and they listened to that. On the other hand, the artistic function of the folk music has been grown. Shepherds' music developed further in individual styles. Shepherds who had the talent in music became folk musicians, and their performances became a guideline or an example to be followed. Today, the main features of shepherds' music tradition still live in contemporary culture, especially in folk festivals. Professor Rashkova presented a modern festive event in details, the annual National Fair of Sheep Breeders in Bulgaria. It's a 3-day-long festival with the ambition to present the rich culture and the rich wealth of sheep breeding. There are several attractions such as exhibitions, tests of skills and so on, also Kurban cooking. And an interesting addition that the Bulgarian team of Canepa had participated in this event last year, and the oral tradition thematic exhibition was presented in a smaller way. The main attraction of this festival is a national folklore competition titled The Lamb is Bleating. Artists play pastoral music, and the best performances are recorded by the national radio
and is preserved for the future. The examples showed that modernization had an impact not only on the economics, but on cultural heritage as well. And however, this cultural heritage is valuable and need to be preserved for the future. Dr. John Plemenos couldn't come to the workshop, and the second presentation was held by Eleni Liva from the University of Aegean on behalf of Dr. Zoe Margari, Research Fellow of Hellenic Folklore Research Center. The title of the presentation was Costumes, Rituals and Celebrations, Performing Aspects of Contemporary Pastoral Life. The lecture presented some modern pastoral performative phenomena which were attached to the folk culture of Sarakatsanis. Sarakatsani people in Rhodope Mountain were traditionally transhuman shepherds for a very long time, and their culture adapted to this lifestyle. After the Second World War, they settled down, which made new circumstances in having connection with other settled local people or local communities, and made a so-called, or may I say, competition between the ethnic groups. They did participate in feasts held by other ethnic groups, but they also had their own folk costumes, which was strictly attached to this nomadic lifestyle. The Sarakatsani people honored the day of Virgin Mary, Saint George and Saint Demetrius. These traditional folk costumes and festivals of the Sarakatsanis were presented in very, very good details. But the second part of the lecture focused on folk festivals today organized by the Sarakatsani Confederation. This confederation was founded with the aim to connect different Sarakatsani groups and transmit their cultural heritage. And the confederation organizes annual festival for Sarakatsanis, where representation of the former nomadic lifestyle can be seen through folk dances, folk music, and other folk heritage. As a conclusion, the fact was emphasized that festivals like this can redefine local and national identity of Sarakatsanis after losing their nomadic lifestyle. The third presentation was made by Dr. Dimitrios Papagiorgiou from the University of the Aegean, and his lecture was titled Music of Pan, the Revitalization of Pastorality in Contemporary Cretan Music. And it was a joint work with Dr. Nikolakis from University of Crete, and also with Dr. Chatsi Georgiou from University of the Aegean. And the lecture, which was presented during the workshop, was focused on a tendency in modern Cretan music, especially in Cretan folk music, where the reintroduce of ascomanduras, a traditional type of bagpipe, is very popular among young musicians. It is very widespread to play ascomandura in local festivals by professionals and semi-professional musicians as well. It's mainly an individual instrument, but ascomandura was also part of some musician bands too. The main question of the lecture was that why young musicians started to use this bagpipe again. In the past, this instrument was strongly attached to shepherds and pastoral lifestyle. And pastoralism in Crete was very important for a long time, until the 1970s, when the tourism became the main sector in Crete's economy. So why was it important for these young musicians to play on these instruments? Is it was for just for the aim to enrich their performances? Or did they have a holistic revival approach to the Cretan pastoral tradition?
And the answer was for this question was the Cretan identity, the Cretan's soul. Professor Papagiorgiou also mentioned the Cretan soul, which is very close relationship with freedom. Crete was conquered many times in its history, and Cretans, that's why, appreciated the freedom very much. And during conquests, resistance, local people, mountain guerrillas used to find shelter in mountains, and that's how they had close relationship with shepherds and their lifestyle. And they found the true essence of Cretan soul in the pastoral lifestyle and the pastoral music. So that's why they are using traditional pastoral instruments in nowadays nowadays bands and nowadays folk music to express this Cretan soul. The last presentation originally planned to be in the plenary session, and Cleopatra Faturu had this presentation on behalf of Dr. Aikaterini Polimeru Kamilaki, the former director of Hellenic Folklore Research Center of the Academy of Athens. And her lecture titled Sheep and Goats, Symbolism and Reality. The lecture dealt with the social dimension of terms and proverbs which are connected to sheep and goats, and which those proverbs where you can find the mentioning of sheep and goats. Sheep and goats are very often mentioning in sayings and proverbs, and it has a symbolic meaning also to mention sheep and goats. And usually, in the traditional animal husbandry, sheep and goats were usually kept in the same herd. 70% of the animals in the flock were sheep, and 30% were goats. And the close connection between these two species in the common farming system resulted in the symbolic aspects attached to the sheep and goats in these sayings and proverbs. Sheep considered as slow-moving, calm animals, and opposite of them, goats were restless, little demons, who could be, as it was mentioned in the lecture, can be very aggressive when it comes to eat, so they can injure themselves just to be the first in the feeding. These differences in the characteristic of species resulted in a strong symbolic reference in distinguishing good from evil, and sheep considered as good by a goat was considered as the evil in these proverbs. In the second part of her lecture, she emphasized the value of indigenous breeds of sheep and local products also in Greece, and she also mentioned that how could ethnology and folklore studies can provide a connection between pastoral economy and intangible heritage. The use of traditional methods and techniques in sheep-based products can add value and cultural content in the globalization trends. After the four presentation, discussion started mainly on the use of traditional instruments in modern music and about the preservation of pastoral music too. There was a question about why young musicians do not use the Cretan lira, which considered as the Cretan instrument, if they wish to express the Cretan soul. And Mr. Papagiorgiou emphasized that lira wasn't not as significant instrument as it considered. In the 19th century, the most popular instruments were violin and guitar, and the reason why lira became an economic and stereotype folk instruments in Crete is thanks to the films at first, like Alexis Zorbas. Another question was, is this oral tradition still alive today? Do shepherds still play on instruments and so on?
And it was admitted that in the past, some of the pastoral music were strongly attached to certain function. For example, melodies had a special function to rule the flock. With the changing of the pastoral lifestyle, these melodies lost its function and also their significance. And nowadays, they are not part of the pastoral repertoire, musical repertoire. Other music like pastorals, like the melody of the lost flock, are still very popular in repertoires because it's a very emotional story spoken by sounds and music, and it has to be, someone has to be very virtuoso to play these kind of melodies, so it's a very prestigious thing to for someone to be able to make this music. The performers of pastoral music today are not shepherds anymore. They are not preserving, so people who are playing pastoral music are not preserving the lifestyle itself, but the musical tradition is still alive and is strictly, very strongly connected with the past. Thank you very much. Καλησπέρα σε όλους. Το εργαστήριο που θα σας μιλήσω εγώ αφορά τη θεματική ενότητα της επιμενικής αρχιτεκτονικής και αυτό της παρουσίας του επιμενικού βίου μέσα στη τέχνη. Στο εργαστήριο αυτό είχαμε την ευκαιρία να παρακολουθήσουμε πολύ ενδιαφέρουσες ομιλίες από τους προσκεκλημένους μας και από τους δύο τομείς και από τα δύο παιδεία. Θα προσπαθήσω να είμαι όσο πιο δίκαιη στην κατανομή του χρόνου γίνεται, αλλά η σύνθεση του πάνελ και η ιδιότητα η δική μου που είμαστε αρχιτέκτονες, ίσως γύρει λίγο τη ζυγαριά περισσότερο προς τον τομέα της αρχιτεκτονικής. Στην Επιτροπή η πρόεδρος ήταν η κυρία Ήβη Νανοπούλου, αρχιτέκτονας, η κυρία Φούλη Παπαγεωργίου, παρουσίασε πρώτη, ο κύριος Γιώργης Πετράκης ακολούθησε και ο κύριος Κουρεμένος συμπλήρωσαν την πεντάδα των αρχιτεκτών στο πάνελ. Σχετικά με την τέχνη, είχαμε τη χαρά να έχουμε μαζί μας την κυρία Λουίζα Καραπιδάκη και τον καλλιτέχνη από τη Βουλγαρία Μάρτιν Γιορντάνοφ, οι οποίοι εκπροσώπησαν τον τομέα της τέχνης. Θα ξεκινήσω με τη σειρά των ομιλητών. Η πρώτη ομιλία της κυρίας Φούλης Παπαγεωργίου, η οποία είναι και εκπρόσωπος της Πρίσμα, η οποία είναι υπεύθυνη για το κομμάτι του Κανεπάλ που αφορά την τέχνη και την αρχιτεκτονική, έκανε μία εισαγωγή στο θέμα για τον τρόπο που δρά η συνεργασία των εταίρων και πόσο καιρό έχει συνεργαστεί στο project του Κανεπάλ. Και ακολούθησε μία αναφορά και μία επισκόπηση από σειρά ερωτημάτων που εστιάστηκαν κυρίως στο λόγο για τον οποίο, γιατί είναι σημαντικό να ασχοληθεί κανείς με την αρχιτεκτονική των ποιμένων και τι μπορεί να μάθει κανείς μελετώντας τα κτίσματα και τις τεχνικές κατασκευής, τα υλικά που έχουν επιβιώσει εδώ και αιώνες. Αυτές τις πρακτικές είδαμε στο εργαστήριο αυτό στην παρουσία της κυρίας Παπαγεωργίου και πώς επιδρούν και πώς αυτές ακόμα μέχρι και σήμερα επιβιώνουν και πώς τις ξανασυναντάμε. Έγινε μία αναφορά στα κτίσματα των βοσκών ως κτίσματα επιβίωσης, ότι χρησιμοποιούν απλά διαθέσιμα υλικά, ότι εντάσσονται στο τοπίο και ότι χρησιμοποιούν λειτουργικές μονάδες οι οποίες βασίζονται σε βιοκλιματικές κατασκευές και χρησιμοποιούν κτίσματα τα οποία είναι
εντεταγμένο στο τοπίο, πολλές φορές δεν είναι καν διακριτά με, από κάποιον που δεν, είναι, που δεν έχει εκπαιδευμένο μάτι. Και δημιουργούν ένα ιδιαίτερο πολιτιστικό τοπίο στους χώρους στους οποίους τα συναντάμε. Είδαμε κτίσματα που προέρχονται από όλες τις συμμετέχουσες χώρες του Κανεπάλ, ταξινομημένα σε σχέση με τον τρόπο κατασκευής και σε σχέση με, με τις πρώτες ύλες δόμησης. Και στο τέλος είχαμε και μία ενδιαφέρουσα αναφορά στην επανάχρηση των, των κτηρίων αυτών των οποίων έχουμε κληρονομήσει και στο πώς μπορούμε να τα αξιοποιήσουμε. Είδαμε μία πολύ ενδιαφέρουσα αναφορά στο, από την Ανεμόησα, την οποία, στην οποία δραστηριοποιείται και η πρόεδρος της Επιτροπής, η κυρία Νανοπούλου. Η δεύτερη ομιλία από τον κύριο Πετράκη αναφέρθηκε στα μητάτα. Τα μητάτα είναι οι κατασκευές πέτρινες που χρησιμοποιούν στην, στην Κρήτη. Είναι κατασκευές οι οποίες είναι μόνιμες, έχουν μια επισκεψιμότητα, βρίσκονται στον, στην ορεινή περιοχή του, του Ψιλορίτη. Εκεί συγκεκριμένα εστιάσαμε στην περιοχή της Νίδας, το οροπεδίο της Νίδας. Και στα μητάτα αυτά οι βοσκοί περνούν, ξεκαλοκαιριάζουν από τον Ιούνιο μέχρι τον Οκτώβριο, μέχρι να ξανακατέβουν στα χυμαδιά. Η τυπολογία των μητάτων είναι πάρα πολύ ενδιαφέρουσα. Γίνεται μία σύγκριση μεταξύ της κάτωψης των μητάδων και των θολωτών αμινοϊκών τάφων, οι οποίες έχουν πολύ μεγάλη ομοιότητα και θα είχε πολύ ενδιαφέρον να το βλέπατε σαν εικόνα αυτή τη στιγμή. Και είναι μία περίπτωση αρχιτεκτονική στην οποία το ίδιο το υλικό υπαγορεύει στο χτίστη την κατασκευαστική λύση. Ανάλογα με τις ανάγκες και με, τη, και με το μέγεθος του κοπαδιού, κατασκευάζεται ένας κόλουρος κόνος, ο οποίος στεγάζεται από, από ένα θόλο, ο οποίος με πολύ ενδιαφέρον τρόπο, ενσωματώνοντας μέσα στη δομή του τα στοιχεία της, της φύσης και χρησιμοποιώντας την υφή του υλικού, προστατεύει το ίδιο το κτίσμα από τον παγετό και, από, και προστατεύει το ίδιο το κτίριο. Αυτό που είναι πολύ ενδιαφέρον με τα μητάτα είναι ότι δεν έχουμε πάρα πολύ παλιές αναφορές για το λόγο ότι είναι κατασκευές οι οποίες κάθε χρόνο ανακυκλώνονται τα υλικά τους, όχι κάθε χρόνο ακριβώς, κάθε φορά που χτίζεται ένα μητάτο χρησιμοποιεί το υλικό από κάποιο προηγούμενο που υπήρχε στη θέση αυτή πριν από πολλά χρόνια. Έγινε μία αναφορά σχετικά με την Διεθνή Γραμματεία Εξαγωγητικών Κτισμάτων, η οποία, στην οποία θέλουν να ενταχθούν και στο, στο χώρο της Νίδας και έχουν προτείνει την οργάνωση δρυμών και μονοπατιών σύνδεσης μεταξύ των μητάτων, έτσι ώστε να μπορέσουν να τα εκμεταλλευτούν τουριστικά. Στην τρίτη παρουσίαση είδαμε τον κύριο Κουρεμένο, ο οποίος μας έκανε μία αναφορά στη σαρακατσάνικη αρχιτεκτονική. Εδώ πλέον δεν βλέπουμε μία μόνιμη κατασκευή. Βλέπουμε ότι ο τρόπος ζωής των βοσκών υπαγορεύει και τη δομή του κτίσματος και την, και την ιδιότητά του. Βλέπουμε κτίσματα που είναι εφήμερα, τα οποία ακολουθούν τους, ακολουθούν τους ποιμένες στις διαδρομές της νομαδικής μετακίνησης που κάνουν. Και είναι πολύ ενδιαφέρον το ότι τα υλικά τα οποία χρησιμοποιούν είναι υλικά τα οποία βρίσκουν επί τόπου. Ένα πολύ ακόμα ενδιαφέρον κομμάτι της σαρακατσάνικης αρχιτεκτονικής είναι ότι τα σπίτια τα χτίζουν οι γυναίκες. Οπότε αυτό έχει, έχει να κάνει μια πολύ, ένα πολύ ιδιαίτερο κομμάτι στο, στο ρόλο της γυναίκας μέσα στο, στην νομαδική βομπή, ας πούμε. Μας ανέλησε ο κύριος Κουρεμένος τον τρόπο που χτίζεται μία σαρακατσάνικη καλύβα, τον τρόπο που γίνεται η χάραξη, το κάναβο και, τις, και τα υλικά τα οποία χρησιμοποιεί.
τα οποία έχουν πλέον αντικατασταθεί κάποια από αυτά, όπως η λιγαριά, από σύγχρονα υλικά, όπως είναι το σύρμα, και βλέπουμε ότι ακόμα αυτή η τυπολογία επιβιώνει μέχρι και σήμερα. Μιλήσαμε για το... για τον τρόπο με τον οποίο χρησιμοποιούν το υλικό, το άχυρο, ώστε να επιτρέπουν τον ρυθμό της καλύβας με τον τρόπο πλέξης που χρησιμοποιούν. Και επίσης είδαμε πως τα υλικά τα οποία οι βοσκοί έχουν σαν πρώτη ύλη στη διάθεσή τους, όπως είναι το τραγώμαλο, τους επιτρέπουν να προσθέτουν τέντες και άλλου είδους κατασκευαστικά στοιχεία στην ίδια την απλή κατασκευή. Εκτός από την σαρακατσάνικη καλύβα, είδαμε και, διάφορες διάφορα παραδείγματα της τυπολογίας της αδίπλα καλύβας, η οποία είναι ορθογωνική και έχει εντελώς διαφορετικό τρόπο κατασκευής από την σαρακατσάνικη καλύβα, η οποία είναι κυκλική. Θα πρέπει να αναφερθώ, επειδή δεν έχω πολύ χρόνο ακόμα, θα πρέπει να αναφερθώ και στο τομέα της τέχνης. Η κυρία Λουίζα Καραμπιδάκη μας έκανε μία αναδρομή στο πρόβατο, ξεκινώντας από την αναπαράσταση του είδους, στον οποίο φαίνεται ο στενός δεσμός που έχει αναπτύξει ο άνθρωπος με το ζώο αυτό από τα προϊστορικά ακόμα χρόνια. Εμφανίζεται το πρόβατο σε τοιχογραφίες, σε σπηλιές, και αργότερα το βλέπουμε να εμφανίζεται ως λατρευτικό εδόλιο, το οποίο εξελίχθηκε αργότερα σε ένα ζώο θυσίας από Θεός, δηλαδή το πρόβατο είδαμε να είναι μια προσφορά στον βωμό Θεών. Ακολουθήσαμε την συνέχεια της αναπαράστασης του προβάτου με το συμβολικό ρόλο του σαν παρουσία του προβάτου στη θυσία του Αβραάμ, την παρουσία του προβάτου σαν αμνός του Θεού, και η κυρία Καραπηδάκη τόνισε την σημασία που έχει το πρόβατο λόγω του ότι δεν είναι απλά ένα σύμβολο λαϊκής και ανώνυμης τέχνης, αλλά αποτέλεσε το σύμβολο αυτοκρατόρων, οι οποίοι επέλεξαν αυτό το συμβολισμό και τον μετέφεραν σε μνημεία τα οποία έχουν μεγάλη ιστορική σημασία μέχρι και σήμερα. Το πρόβατο το συναντάμε ακόμα και σε μεταγενέστερες εκφράσεις της τέχνης, με πολλούς σύγχρονες καλλιτέχνες να τους έχει απασχολήσει το θέμα. Η εκπροσώπηση ενός από τους σύγχρονους καλλιτέχνες έγινε στην περίπτωση τη δική μας με τον Μάρτιν Ιορντάνοφ, ο οποίος παραβρέθηκε στο εργαστήριο δίνοντας μία ομιλία για μία κατασκευή την οποία είχα την χαρά να τη δω και από κοντά στην έκθεση του Κανεπάλ, η οποία λέγεται «Οι φωνές του κρυού». Είναι ένα υπέροχο κινητικό γλυπτό, το οποίο ίσως θα το έχετε δει αν έχετε ξεφυλίσει τις σελίδες του καταλόγου της έκθεσης που ήταν διαθέσιμος στη γραμματεία. Ένα κρυάρι φτιαγμένο από πυλίνα κουδούνια, το οποίο συμβολίζει την ένωση ενός ολόκληρου κοπαδιού στους ήχους που προέρχεται από ένα και μοναδικό κρυάρι, το οποίο ο θεατής καλείται να αλληλεπιδράσει με αυτό και να μπορέσει να
να νιώσει την ίδια αίσθηση που μας περιέγραψε ο καλλιτέχνης ότι ένιωσε σε κάποιες στιγμές δύσκολες για τον ίδιο, νοσταλγίας για την πατρίδα του, και η οποία αντικατοπτρίστηκε μέσα στο έργο του μέσω της γνώριμης γι' αυτόν, μέσω των γνώριμων γι' αυτόν ήχων του προβάτου. Ο Μάρτιν Γιορτάνοφ μας μίλησε για την ευκαιρία που είχε μας μίλησε για την ευκαιρία που είχε να δουλέψει με παιδιά σε εργαστήρια στην πλαίσια του Κανεπάλ στο Εθνικό Μουσείο της, της Βουλγαρίας, και επεκτάθηκε στη χαρά που κέρδισε από το να δουλεύει με τα παιδιά, μαθαίνοντάς τους παραδοσιακά παιχνίδια και φτιάχνοντας και μαθαίνοντάς τους σχετικά με τον πράγμα σχετικά με τον ποιμενικό βίο, μέσα, μέσα στο πλαίσιο του προγράμματος του Κανεπάλ, το οποίο του έδωσε και την ευκαιρία να ταξιδέψει το έργο του και να αποκτήσει διεθνές κοινό. Το εργαστήριο συνοψίστηκε με μια πολύ σύντομη συζήτηση, διότι είχαμε πίεση χρόνου. Στο πλαίσιο της επανάχρησης των ποιμενικών εγκαταστάσεων, των εγκαταστάσεων των οποίων δεν χρησιμοποιούνται πλέον και πρέπει να βρεθεί ένα νέο περιεχόμενο πλέον στο οποίο μπορούν να λειτουργήσουν, η κυρία Ανανοπούλο, η κυρία Μαρτσέλη και ο κύριος Πετράχης ενεπλάξαν σε μια συζήτηση στην οποία μιλήσανε για διδακτικές κτηνοτροφικές φάρμες και επισκέψιμα αγροκτήματα, καθώς και για το πώς το Υπουργείο Πολιτισμού, το οποίο εκπροσωπούσε η κυρία Μαρτσέλη, μπορεί να βοηθήσει στην κατεύθυνση αυτή. Σας ευχαριστώ. Hello, my name is Henri Järv and I come from Estonian University of Life Sciences. I will try to give you a very short overview of yesterday's third workshop, which was named Everyday Life of Shepherds, Cuisine and Handicrafts. Yesterday we had four very interesting presentations, which were all made on very different topics, which were still very closely related to each other. We also had a marathon through the history of sheep farming by all the presenters yesterday, and we also heard some new perspectives on already known topics. Sheep farming, as you probably all know, began very long time ago in mountainous areas, and step by step it has spread to different sites and formed the landscape and culture of different sites and countries. So it means that we have already thousands of years of sheep breeding traditions and culture. It has had better and worse times, but still it has great importance for the economy. Everyday life of the shepherds has never been very easy. The complex conditions and isolations demanded from shepherds great physical and mental strength, inventiveness, tolerance, great patience, and a number of other great characteristics. In other words, we must say that they had to make almost everything and handle every situation by themselves.
Which means that there is a large number of different topics we can talk about related to shepherds and pastoralism. Yesterday we heard four of these many topics. First, heritage and pastoral everyday life, a European comparison by Stanislav. Stanislav gave us a comprehensive overview of pastoral everyday life, its differences and similarities by countries and periods. He gave us history of sheep farming, transhumance, celebrations and traditions, music and instruments, facilities, resources and methods, handicraft, and communication and entertainment. With 15 or 20 minutes, it was really a good presentation, and it makes absolutely no sense for me to try to redo it now or go into this. If you want to learn more, then I suggest you should read the research reports, visit the wonderful exhibition, or in Poland, or just talk to Stanislav. Second presentation, the products of sheep and goat, handicrafts and food, by Professor Sotiris Chotiris. Professor Sotiris gave us a philosophical insight to pastoral communities and production, comparison with present situations. He told us about the independence of the communities, balance in and of the communities, traditional methods of production and their use today, about natural economy and sustainability, and also lessons from the past and their possible use in the future. Dr. Zolt Sari told us about lamb in the kitchen, the history and possibility of the sheep-based use in Europe. Zolt made an overview of the lamb-based using and its history, technologies and preparation, differences between lamb and mutton foods, lamb-based food in celebrations and traditions, today's means and events to keep this culture, and he also proposed some general requirements for the restaurants. Tamara, our dear colleague from Hungary, made a very specific but fascinating overview of ethno-veterinary practices. She introduced us the main pillars on which the healing practices lean on: traditional knowledge, personal knowledge and experience, and elements of medical science. She also introduced us the main sheep diseases and healing practices, and shepherds as doctors and chemists, using natural medicines, their mixes and handy tools. With few words, I would like to tell you about the main thoughts and findings from yesterday. In today's changed economical, agricultural and industrial situation, it is rather difficult to continue shepherding traditions, and it may even seem unnatural. But there is no doubt that pastoral heritage is a valuable part of our culture, and we have to preserve it in any means. The findings. The European and state support has significant importance for pastoralism. International cooperation in all levels is extremely necessary. Cultural grazing as practiced in Poland is one of the possibilities to contribute to preservation of pastoral heritage. Agrotourism as an opportunity. It is impossible to implement agrotourism without using pastoral culture, so it will be like a win-win situation. The agrotourism will gain from
foster our culture, and at the same time it will preserve it. Pre-industrialization methods should be combined with today's equipment and methods. Going back to Stone Age is not necessary, but lessons should be learned and balance of pastoral communities should be taken over. Natural economy and goods exchange should be implemented in practice. We all should use less but better quality products. Certain criteria for food production and restaurants should be set to guarantee the quality. Production should be as local and as natural as possible. Quality of sheep products in general is good and well known, but younger generations should be encouraged to find ways to raise the quantity as well. And most important, despite all difficulties, it is important to stay optimistic and do not forget that one shouldn't fight against nature. Thank you. Okay, it's my turn now. Just about 10 minutes, so it will not be just hello and goodbye. I've got 12, even better. Okay, so I'm happy to report for another very, very interesting workshop on landscape and transhumance, these two thematics that are interconnected. We heard Dr. Miklós Cseri was the chair in this workshop, and we heard the presentations from Edouard Delopuy, Dr. Ekaterini Goltsiou, Dr. Leonora Poneva, and Dr. Paraskevas Potiropoulos. I say we're lucky because only one of these four presenters are here today, so I'll cut their parts really short. Okay, first, Edouard talked to us about transhumance roots in Europe. He talked about the rise and fall of transhumance in Europe. Like, for example, of the second half of 19th century, while transhumance was very alive before, then it started to recede. Both sheep farming and transhumance started to decline, and due mainly to the gradual disappearance of collective land for pastures. So it became very difficult to perform transhumance because routes were not open. And of course people were driven to towns and cities. Then in the 20th century, in communist countries, people were more driven by the states towards industrial development and away from pastoral way of life. Especially focusing on the Balkan states, Edouard told us that the creation of the Balkan states as states and the creation of borders in the beginning of the 20th century gradually led to the disappearance of traditional old transhumance routes between countries' borders, like for example between Bulgaria and Greece. Coming to today, the transhumance is only alive in Spain, as we saw before in the presentation by Jesus, in France, in Portugal and Italy. And now it's going more towards the tourist activity, with festivals, cheese competition, following the transhumance activity. It still exists in Greece, Albania, Bulgaria, and Balkans and Romania, and former Yugoslavia, but it's very, very rare. In general, Edouard presented to us a gradient. In Western Europe, both in South and North, transhumance is more or less still alive, and there are considerable efforts to maintain these activities, while in Southeastern Europe, it is not so. And now, Katerina talked to us about the landscape, sheep and the landscape, an assessment of pastoral landscapes in Greece.
Katerina worked in the frame of the Nepal project, and she presented to us the objectives, what Nepal is about, and what countries were involved. And she explained to us the methodology she used to generate a typology of pastoral landscapes for Greece. Zooming into Greece, she identified three types of pastoral landscapes. One is free-roaming landscapes, shepherded landscapes, and transhumous landscapes. In her methodology, she used criteria like type of land cover, the type of grazing, and the specific geography. And of course, significant landscape elements were taken into account, like for example, bridges, arches, paved routes, etc. She identified the main impacts of sheep farming to the landscapes, which according to Katerina are overgrazing, as well as undergrazing, interaction with wildfires, and we're going to get back to this in a second, and social impact. The conclusion is that sheep farming, ectatic sheep farming, is very important in environmental protection, and it's a traditional and already trusted way. Suggestions included better conditions for farmers, both in terms of support, economic, and other like education and training, together with together with taking up additional complementary activities like tourism. Dr. Leonora Boneva talked to us about transhuman shepherd's heritage. For whom? From nostalgia to ecotourist business. Nora talked to us that told us that except the contradiction between old and new, traditional and innovative, we need to face the challenges of modern life, modern times. Are forms of today the same than those of the beginning of or middle of the 20th century? In other words, what has changed? And can we continue to talk about a pastoral way of life? Well, maybe yes, because for example, traditional practices or products are coming back to life. We're talking about biological, traditional, better. And we intentionally preserve heritage, deliberately conserved, while it used to be ubiquitous and spontaneous, used to be natural. Then she talked to us about what kind of man the shepherd used to be. He used to be a man of natural wisdom. He used to be able to deal with robbers, to protect the sheep, to build structures for his needs, etc. And folk songs are a kind of report of old practices and mentalities, way of thinking. Realities that are not ancient, but relatively recent. Then we talked about a specific shepherd, one of the last transhuman shepherds, born in 1920. His name was, I think, is, well done, okay. Well, 1920, I mean, he's, okay, 95, okay. Well done for him, say I'm sorry for me, okay. And, well, his name is Kekhayov. And he talked about that. Nora talked about the social structure of the shepherds in the Rhodope Mountains, because Mr. Kekhayov was a transhuman shepherd in the Rhodope Mountains. She talked about the Kekhayas being the leader of the group, of the sheep farming group, making all important decisions like when to move, where to move to, what's the price of the products, and so on and so forth. The family used to have from 2,500 to or even up to 5,000 sheep. Now, the Kekhayov farm incorporates ecotourism activities. So we can see that preserving old industries like cheese making, for example, and maintaining environmentally friendly practices mean that some parts of heritage are still alive in the lives of modern shepherds.
also some heritage like the relation to religious rituals, as well as festivals, are today attracting tourists, as well as traditional costumes. But all this is actually reinvented in order to attract tourists. Finally, Nora made a reference to Carnival, what the project has generated and how it pushed towards the direction of analyzing pastoral heritage more and to respect it and bring it to today. The final, fourth and final presentation we heard was by Dr. Paraskevas Potiropoulos. It was about the transformations of pastoral landscapes. And I think this was the presentation that created most of the conversation that followed. He presented to us four case studies for pastoral landscapes in Greece and the important factors that shaped the pastoral landscape. Vegetation, main features, main build features. He made a historical review of sheep farming and mainly transhumance in Greece. He talked to us about the Sarakatsani and the Tselingato, their social structure. At the time of the Sarakatsani, sheep farming was very intense in Greece, and that meant that the landscape was quite naked due to overgrazing by huge sheep flocks. Later on, the forming of sovereign states led to the decline of this form of structure. It was very hard for nomadic people or semi-nomadic people like the Sarakatsani to find pastures to graze their sheep. And this meant that sheep farming was declining. Several negative indicators led to the European policy to turn to the sustainable development of mountain areas, mountainous landscapes. Suddenly the state turned to mountainous areas and generated policies to uplift them. The four case studies that Dr. Potiropoulos talked about, it's actually there's no reason to go into them. They have one very important common characteristic. They're all mountainous areas where sheep farming was very popular in the past, and that landscape was naked. And nowadays, due to the decline of sheep farming, forests, as he said, suffocate the villages. That was the end of the fourth presentation. There was a conversation that followed. Actually, it took the form of a debate at some point. The debate was on whether the need, whether the conflict in land use that is created by the needs of the shepherds on the one hand to get pastures for their sheep to graze, and on the other hand, the environmental protection by the state creates, for example, wildfires in forests. There was one point of view saying that this is a danger, should be looked after. One other point of view said that, well, farmers are right to do so because they need pastures and there's no planning by the state. So, yes, they should light fires in forests, but in a controlled manner. That was the debate. Thank you very much. Thank you.
So thank you very much for the possibility to start. That was the fact I was praying for, but I try. As you know, myself and my colleagues and myself from Hungary arrived to attend to that conference to close our 4 years project of CANEPA. And we had different experiences, mostly very, very attractive experiences during our collaboration. And now we wanted to see here, and in one hand we had to make a report about our experiences and results, what has happened during these 4 years. On the other hand, that was for myself, for example, that was the first time to stand face to face the real and deep questions of this pastoral life, of preserving pastoral life and the heritage and sustainability and economic development and so on of that topic. Because you know, Hungary is not very, very famous. So in Hungary, the pastoral life is not so strong anymore as it was 10,000 years ago in Spain or in the Mediterranean. So, some 100 years ago, of course, in Hungary it was also very important, but now the importance is not so big, as we could see from that Spanish lady, young lady, that we had not big results in different places, in different aspects. So it was very interesting to see that for you Greek people, for Greek experts, or Spanish experts, it's quite another thing, a little bit another thing than for us. It's something like it's a part of your culture, it's a part of your tradition, part of your heritage, and you are more focusing on that question than other members of different countries. That was the first experience of mine. That is a very serious thing. The second experience was that that was a very, very good idea of you fully and all staff to choose this topic. That's a real global question, may I say, European global, in the European level. It's a global question. It's a complex question, a complex problematic of preserving the heritage, the cultural heritage, in many aspects. As I had the opportunity to be chairman two times of different sections, and I studied a lot from these presentations. These presentations opened for myself a kind of new window for dealing with such questions. It's not these presentations were about not only about shepherding and pastoral lives. It was a complexity of a way of living, and also the possibility to renovate something in our globalized life, and that was also very interesting and very, very important. So many aspects it has, and very good experts were here, not only from Greece, but also from other countries, mostly the members of the CANEPA project. The third experience of mine and conclusion, that it's very good to be in a conference in Greece. You are far more active. You are far more the audience was far more active as I used to participate in other conferences. Good questions, deeply involved people were asking these questions.
So in, sometimes in Hungary, when we are organizing conferences, we are struggling, really struggling to find somebody, please ask something, please help and tell something. No, here it was, there were real nice night debates, and nobody wanted to stand up because he or she were waiting for his answers and questions and want to share wanted to share their experience with other colleagues. It's a very nice thing, I think. So that's that in Pompey, in rapidly, that's what could I summarize from my experience. And finally, that I'm really satisfied and really happy to know this circle, this network, what you have and what you made during this 4 years and afterwards. The Kanapa was a good tool for us to join to another network of Europe, of experts, of scientists, of academic workers, museum workers, and so on. So it's a real nice thing to be a member of this circle. Thank you. Thank you. Λοιπόν, συμπεράσματα. Υπάρχουν συμπεράσματα. Υπάρχουν συμπεράσματα για το συνέδριο, συμπεράσματα για το project και συμπεράσματα από πιο γενικά. Πάντως, το συνέδριο μας έδωσε την ευκαιρία να μπορέσουμε σε ένα επίπεδο διεθνές, συντηρητικά, να προσεγγίσουμε τη βουκολική ζωή και να προσεγγίσουμε ίσως και θέματα τα οποία δεν τα είχαμε φανταστεί στην αρχή και κατά τη διάρκεια του συνολικού έργου. Θέλω να πω όμως το εξής, το πρώτο πράγμα που με ενδιαφέρει, η δικιά μας η συντηρητική διάθεση έχει δύο επίπεδα. Το πρώτο επίπεδο είναι η ανάλυση που κάνουμε στο επίπεδο της επίσημης γνώσης. Κατά κάποιο τρόπο το Κανεπάλ και όλο το έργο διαχειρίστηκε κάπως μια επίσημη γνώση, μια γνώση που φέρνουν οι επιστήμες, οι επίσημες τέχνες, τα μουσεία, η διαχείριση ενός θέματος το οποίο κατά κάποιο τρόπο έχει καταλαγιάσει ως κάτι κατεστημένο. Αυτό δηλαδή που θα μπορούσε να βρει κανείς διαβάζοντας βιβλία, βρίσκοντας συλλογές, μιλώντας επίσης με ειδικούς κλπ. Αυτό που υπάρχει κάτω από αυτή την συγκριτική διάθεση, υπάρχει βέβαια και ο πραγματικός άνθρωπος στην ζωή. Αυτό που δεν έκανε το πρόγραμμά μας και το οποίο δεν φαίνεται ούτε και στο συνέδριο, είναι να έχουμε δηλαδή μια προσέγγιση της πραγματικής ζωής των βοσκών, των κτηνοτρόφων, δηλαδή να πάμε πιο κοντά τους και να ζήσουμε μέσα ορισμένες διαστάσεις, ακόμα και μια διαδρομή η οποία θα ήταν ένα παράδειγμα βιωματικής προσέγγισης της κτηνοτροφικής κοινότητας σήμερα. Δεν κάναμε κάτι τέτοιο και κατά κάποιο τρόπο εκπροσωπούμε κατά κάποιο τρόπο τον επίσημο πολιτισμό μέσα σε αυτό το έργο και ειδικά όχι μόνο τον εκπροσωπούμε αλλά και δίνουμε στον επίσημο πολιτισμό πάλι το return, το κέρδος μας. Και μάλιστα στο τέλος του report ρωτάνε τι κέρδος θα έχουν αυτοί οι επίσημοι φορείς οι οποίοι έχουν συμμετάσχει σε αυτή τη διαδικασία. Δηλαδή κερδίσαμε μια συλλογή, ένα αντικείμενο, ένα πίνακα ή κάτι τέτοιο. Άρα λέει, το έργο έχει αυτή τη λογική, μιλάει με την επίσημη γνώση και επιστρέφει στην επίσημη γνώση στοιχεία. Διάβασα βέβαια είναι ο άνθρωπος, ο οποίος μας ενδιαφέρει και είναι φανερό ότι εμείς ως expert πάντα δεν είμαστε πολύ κοντά του. Δεν είμαστε πολύ κοντά του ή πολύ κοντά της. Αυτή η φορά βέβαια μπήκε μια ευκαιρία να δούμε όταν προσεγγίζουμε αυτήν την επίσημη γνώση, σε ποια επίπεδο την προσεγγίζουμε, πάντα σε εθνικό επίπεδο, έτσι. Είναι η εθνική διάσταση της επίσημης γνώσης συγκριτικά και φτιάχνουμε αυτή τη σύνθεση, η οποία είναι κατά κάποιο τρόπο το Κανεπάλ.
Μπορούμε να πάμε σε ένα επίπεδο πιο κάτω και πού εμφανίστηκε αυτό μέσα στο συνέδριο ή και στην όλη τη διαδικασία τη δικιά μας, που πλέον πάει ο άνθρωπος πέρα από την εθνική του ένταξη, πέρα από τα εθνικά του στοιχεία, από τις εθνικές του ταυτότητες κλπ. Γιατί όπως είδαμε, κατά κάποιο τρόπο φάνηκε ότι όλοι οι βοσκοί κάπως μοιάζουν. Δηλαδή, αν αφαιρέσετε λίγο το ρούχο το εθνικό, έχουν κάτι πολύ κοινό. Ή έχουν κάτι, αυτό που είπαν πολλοί, ότι είναι πολύ κοντά στη φύση, τόσο πολύ που πολλές φορές κάνουν πράγματα που εμείς τα θεωρούμε πολύ φύση, δηλαδή, ως και στο όριο του να μην τα ενεχόμαστε. Και από την άλλη μεριά, είναι τόσο κοντά στη φύση που μπορεί εν μέρει να την προσβάλλουν κιόλας, να την υπερβοσκήσουν, να την καταστρέψουν, να τις δημιουργήσουν προβλήματα που εμείς ως επίσημοι φορείς της γνώσης και της διαχείρισης δεν τα δεχόμαστε, έστω και αν κάπως δεν τα πληγώνουμε τώρα, γιατί τα αναφέρεται πολύ συχνά, ας πούμε. Θεωρώ λοιπόν ότι ο βοσκός και η βοσκός όσες υπάρχουν, ως άνθρωπος, οι άνθρωποι που ασχολούνται με την κτηνοτροφία, έχουν μια βασική υπόσταση, την οποία ίσως θα έπρεπε να τη μελετήσουμε πέρα από τα εθνικά στοιχεία. Και αυτό ίσως θα ήταν μια ευκαιρία σε ένα άλλο πρόγραμμα, σε κάτι άλλο, να πάμε κατευθείαν στους ανθρώπους, άσχετα από την εθνική τους ταυτότητα και αυτό που λέμε εμείς εθνική κουλτούρα. Πιθανά να βρίσκαμε άλλες διαδρομές να τους πλησιάσουμε. Αυτό είναι το στοιχείο που θα μπορούσε να δείξει, ίσως και καλύτερα, αν ένα πολιτισμικό σύστημα, αν το πούμε ευρωπαϊκό, υπάρχει και πώς υπάρχει, και πέρα από την επίσημη αυτή την γνωστική πλευρά, να πάμε και σε μια διαλεκτική της πραγματικότητας, δηλαδή να δείξουμε πράγματα που κάνουν αυτοί και να τους έχουμε πιο κοντά μας και ίσως να τους είχαμε στο συνέδριο. Δεν τους έχουμε. Ήταν ωραίο να ήταν εδώ κάποιοι φορείς ή κάποιοι άνθρωποι που έχουν βιώσει αυτή τη ζωή να είναι εδώ και να αντιπαρατεθούν μαζί μας σε μια σχέση έτσι μιας πραγματικής διαλεκτικής, η οποία νομίζω αναδύει και δίνει την ευκαιρία να αναδυθούν περισσότερα στοιχεία που μας ενδιαφέρουν. Βέβαια, τέτοια ώρα, τέτοια λόγια. Αυτό που όμως, παρόλα αυτά, και παρόλα σε αυτές τις παρατηρήσεις που δεν είναι κριτικές με την έννοια ότι θέλουν να αποδομήσουν αυτό που έγινε, αλλά θέλουν ίσως να δείξουν και μια άλλη προσέγγιση που θα μπορούσε να γίνει ή μπορεί να γίνει στο μέλλον, αλλά ταυτόχρονα να δείξει και πόσο σημαντικό είναι αυτό που έγινε ήδη. Αυτό που έγινε ήδη είναι πολύ σημαντικό, διότι μέσα στο έργο, θα ξεκινήσω πρώτα από το έργο, πολλοί, κυρίως νέοι άνθρωποι, αλλά και πιο έμπειροι ερευνητές, αναγκάστηκαν να αντιπαρατεθούν με ένα αντικείμενο που για πολλούς από εμάς δεν είναι απρώτη προτεραιότητα. Δηλαδή, στην ουσία ξαναθέσαμε πολλά στοιχεία του δικού μας επιστημονικού και άλλου εξοπλισμού, της τέχνης ή οτιδήποτε άλλο, για να δούμε αυτό το αντικείμενο. Και ήταν πραγματικά μια αποκάλυψη και αυτό. Και θεωρώ ότι αυτό αναδύθηκε πολύ ωραία στις εκθέσεις που έκανε το Κανεπάλ και ήταν έτσι πολύ συγκινητικό ορισμένες φορές που εμείς που τώρα είμαστε υποτίθεται ειδικοί, κάναμε κάτι και ήρθε ο κόσμος και αγκάλιζε αυτά τα πράγματα σαν δικά του, μας έκανε λίγο στην άκρη και λέει κοίτα να δεις, αυτό ήταν ο παππούς μου, αυτό ήταν η γιαγιά μου, αυτό ήταν αυτός, αυτό το είχα δει εκεί. Δηλαδή κάπως δηλαδή στην ουσία γίναμε και λίγο ένα εργαλείο λειτουργικό το οποίο όπως παίρνεις το λεωφορείο για να πας από εδώ εκεί. Μας χρησιμοποίησε δηλαδή η ζωή και οι άνθρωποι που είχαν αυτή την εμπειρία σαν ένα όχημα για να περπατήσουμε μέσα στο δικό τους τον κόσμο και στο δικά τους τα βιώματα. Αυτό ήταν πολύ ωραίο. Εγώ το έζησα πάρα πολύ με τα σχολεία και επειδή η περιοχή που κάναμε την έκθεση στη Μυτιλίνη, η βουκολική παράδοση είναι ακόμα ζωντανή, οι γυναίκες ακόμα πλέκουν, μερικές κάνουν ακόμα μαλλί κλπ. Ήρθαν εκεί και καθόταν και πλέκανε. Και ξαφνικά κατάλαβα εγώ είμαι useless εδώ πέρα. Απλά έγινε αυτό. Πολύ ωραία, αλλά εδώ οι άνθρωποι έχουν πολλά να πούνε. Και δυστυχώς όμως δεν βρήκαμε εργαλεία να υπάρχει συνέχεια σε αυτό το πολιτισμικό γεγονός και αυτό θα θεωρώ τη μεγάλη ήττα, τη δικιά μου προσωπικά, που δεν, ειδικά και για τα ευρωπαϊκά προγράμματα είναι πρόβλημα, φτιάχνεις κάτι πολύ ωραίο και μετά πρέπει το project κάπως να συνεχιστεί. Η Ευρώπη έχει τα προγράμματά της, είναι μια τεράστια ευρωπαϊκή. Έχει τα λεφτά της, τον υπολογισμό, τα προγράμματά της κλπ. Και τώρα πάμε για άλλα. Αυτό όμως είναι μια ήττα, διότι θα έπρεπε να υπάρχει τρόπος να συνεχιστεί και αυτό φάνηκε
από όλα που εμφανίστηκαν στο συνέδριο, αντίθετα δεν έπρεπε να σταματήσει, αλλά να διευρυνθεί με όλες αυτές τις διαστάσεις, οι οποίες είναι πάρα πολύ σημαντικές. Και έτσι, επιτροχάλη να πω ότι εντυπωσιάστηκα πολύ από πόσοι άνθρωποι ηλικοί υπάρχουν σε αυτούς τους τομείς. Δεν μπορώ να τους ονοματίσω όλους, γιατί θα σας κουράσω και ήδη τους είδατε όσοι σας τα μιλώ. Και με ποιο τρόπο επιμελή, επιστημονικό και συναισθηματικό θα έλεγα, έχουν ασχοληθεί με αυτό το θέμα. Και αυτό που επίσης φαίνεται, ότι αυτό τώρα που θα, κατά κάποιο τρόπο θα αποστραγγιστεί ή θα, κατά κάποιο τρόπο θα διηγηθεί, θα φιλτραριστεί προς τους φορείς του πολιτισμού, είτε είναι το Open Air Museum, είναι ή η Ακαδημία Αθηνών ή τα μουσεία που υπάρχουν στην Ελλάδα ή αλλού και θα πάει εκεί, νομίζω ότι έχει περάσει ένα καλό φιλτράρισμα και επίσης έχει δώσει την ευκαιρία στους ειδικούς να μπορέσουν στο μέλλον να κάνουν ένα άλλο βήμα. Μακάρι και εμείς να μπορέσουμε να συνεισφέρουμε ακόμη μια φορά. Εγώ προσωπικά είχα μεγάλο κέρδος από το έργο, αναγκάστηκα να ξανασκεφτώ πολλά πράγματα και θέλω να ευχαριστήσω όλους όσους συμμετείχαν και τους υπεύθυνους του προγράμματος και όμως κυρίως και τους συνεργάτες που είχαμε σε όλη αυτή τη διάρκεια του έργου. Αυτά. Λοιπόν, δεν τελειώσαμε τα συμπεράσματα, έχουμε κι άλλα. Εγώ θα ήθελα να πω πολύ λίγα πράγματα. Έβαλα δύο ερωτήματα στην εισαγωγική μου ομιλία. Το πρώτο ερώτημα είναι κατά πόσο η παράδοση του κειμενικού βίου, με τις ιδιαιτερότητες που τη χαρακτηρίζουν, αποτελεί ένα συναισθηματικό, κοινωνικό και πολιτιστικό αγαθό, το οποίο αξίζει να διατηρήσουμε σαν κομμάτι της ιστορίας της Ευρώπης. Και το δεύτερο ερώτημα ήταν κατά πόσο αυτή η παράδοση μπορεί να συμβάλλει στην οικονομική ανάπτυξη της Υπαίθρου. Νομίζω ότι έχουμε διάφορες απαντήσεις σε αυτό. Αξίζει να διατηρήσουμε την παράδοση του κειμενικού βίου. Νομίζω συμφωνούμε όλοι ότι αξίζει και αξίζει πάρα πολύ. Σε όλη τη διάρκεια των δύο ημερών συζητήσαμε το τι είναι αυτή η παράδοση και γιατί αξίζει. Αυτό όμως που μένει είναι το πώς. Πώς θα το κάνουμε αυτό. Επίσης συμφωνήσαμε ότι μπορεί να συμβάλλει στην οικονομική ανάπτυξη της Υπαίθρου η διατήρηση αυτής της παράδοσης. Εδώ ακούστηκαν κάποιες επίσης προτάσεις, τουρισμός, τα παραδοσιακά προϊόντα σε νέα, με νέες μορφές παραγωγής, η διάδοση των πρακτικών για χάρη του περιβάλλοντος, για παράδειγμα, τα πολύ ωραία παραδείγματα των transhumans που μας έδωσε ο Χεσούς. Αλλά για να μπορέσουμε να πούμε ότι όλα αυτά τα πράγματα μπαίνουν μέσα στη ζωή μας και εφαρμόζονται, χρειαζόμαστε πέρα από τις όποιες δραστηριότητες μπορούμε να κάνουμε εμείς και κάτι ακόμα. Το Κανεπάλ προσπάθησε να διαδώσει αυτό το μήνυμα, το ότι η παράδοση του κειμενικού βίου είναι πολύ σημαντική σαν μνήμη και ιστορία της Ευρώπης. Κάναμε έρευνα με πολύ ωραία αποτελέσματα και πολύ σημαντικά που δεν έχουν ξανασυγκεντρωθεί έτσι. Κάναμε εκθέσεις πολλές σε διάφορα θέματα, ήρθε πολλής κόσμος και τις είδε. Κάναμε εκπαιδευτικά προγράμματα που φτάσανε σε πολλά πολλά παιδιά. Κάναμε ημερίδες και συνέδρια. Και τώρα σταματάμε. Τώρα δεν μπορούμε να συνεχίσουμε άλλο. Βέβαια οι εκθέσεις θα μείνουν, μένουν, έχουν ενταχθεί κομμάτια τους σε υπάρχοντα μουσεία. Τα εκπαιδευτικά προγράμματα μένουν, αλλά δεν μπορούμε να φτάσουμε το μεγάλο κοινό που θα θέλαμε, ούτε μπορούμε να έχουμε άλλα αποτελέσματα, πρακτικά. Γιατί για να πούμε ότι η παράδοση διατηρείται, πρέπει να έχουμε μια πολιτική. Και πρέπει να πούμε ότι μέσα αυτής της πολιτικής κάνουμε ένα, δύο, τρία, τέσσερα πράγματα.
διαβάζουμε κάποια πράγματα στην τυπική εκπαίδευση, στην επίσημη εκπαίδευση, δίνουμε επιδοτήσεις για να διατηρηθούν κάποια πολύ σημαντικά πράγματα, φτιάχνουμε μουσεία ή κομμάτια μουσείων, κάνουμε πολύ πιο εκτεταμένη έρευνα, κάνουμε εκπαίδευση για τα επαγγέλματα που λείπουν και τα ξαναβάζουμε. Θέλουμε λοιπόν πολιτικές που να πούμε ότι φτάνουν πολύ κόσμο και ότι έχουν αποτέλεσμα. Στο δικό μου το εργαστήριο, που είναι για αρχιτεκτονική, ακούστηκαν πολλές προτάσεις για το πώς μπορούμε να διατηρήσουμε τα ποιμενικά κτίσματα και να τα ξαναχρησιμοποιήσουμε χάρη του τουρισμού, χάρη της μνήμης, χάρη της αναζωογόνησης, της κτηνοτροφίας, πολλά. Αν όμως δεν υπάρξουν κάποια κίνητρα γι' αυτό, δεν θα γίνει τίποτα. Χρειαζόμαστε λοιπόν πολιτικές. Και οι πολιτικές είναι δύσκολο. Είμαστε 7 χώρες. Αν μπορούσαμε να πείσουμε τις κυβερνήσεις μας να εισάγουν κάποιες πολιτικές, θα αλλάζαμε τη μορφή της Ευρώπης ως προς αυτό. Μπορούμε. Ίσως θα πρέπει να προσπαθήσουμε. Ο φίλος μας ο Μίκλος ήδη έχει μια θέση πολύ σημαντική στον πολιτισμό και στην πολιτική, στο policy making της χώρας του. Είναι Γενικός Γραμματέας Πολιτισμού. Ίσως θα έπρεπε λοιπόν να σκεφτεί το πώς μπορεί κάποια από αυτά που κάναμε και αποδείχτηκαν πολύ σημαντικά να τα βάλει μέσα στην πολιτική της χώρας του. Εμείς εδώ είχαμε μία προσέγγιση στον Υπουργό Πολιτισμού. Σήμερα το πρωί η κυρία Ματσέλη πήγε στον κύριο Τασούλα, τον Υπουργό Πολιτισμού, του έδειξε το φάκελο, του εξήγησε τι έγινε και ο κύριος Τασούλας, υπηρώτης και πολύ κοντά στους κτηνοτρόφους επομένως, είπε καταπληκτικό, φέρτε μου προτάσεις. Τι προτάσεις να κάνουμε στον κύριο Τασούλα? Παρακαλώ πάρα πολύ, βοηθήστε μας. Εσείς τι προτάσεις θα κάνετε? Παρακαλώ. Μία πρόταση θα ήταν ότι καταρχάς δεν πρέπει οι νέες γενιές και ειδικά τα παιδιά που μεγαλώνουν μέσα σε διαμερίσματα και που δεν έχουν δει ποτέ χορτάρι και γρασίδι, να μην μάθουν κάτι το οποίο υπάρχει. Και κάτι το οποίο υπάρχει όχι μόνο σαν μνήμη και σαν παράδοση και έτσι ωραία λόγια και ανθολόγια, αλλά κάτι που είναι γνώση, είναι γνώση επιβίωσης και είναι και πρακτικές οι οποίες είναι εφαρμόσιμες. Και αυτό πώς μπορεί να γίνει? Ναι, να εισαχθεί και μέσα στα σχολεία. Καταρχάς δεν έπρεπε ποτέ να καταργηθεί το μάθημα της οικιακής οικονομίας. Ξεχάσανε, τώρα ας πούμε ξαναρχινάνε και βγαίνουν κάποια περιοδικά για πλέξιμο, για κέντημα, ξανά, και τα ακούμε στις διαφημίσεις. Και ίσως ήταν πιο πολύ οικονομική κρίση, που δεν μπορούσαν να αγοράσουν πράγματα οι άνθρωποι και έτσι ξαναπιάσαν τα βελονάκια. Θα πρέπει λοιπόν να μάθουμε ξανά να κάνουμε πράγματα. Και θα πρέπει να υπάρχουν και μαθήματα παραδοσιακής ζαχαροπλαστικής στο σχολείο. Τουλάχιστον εγώ θυμάμαι στον νηπιαγωγείο είχαμε μάθει να φτιάχνουμε γαλατόπιτα τότε και να ανοίγουμε φύλλο. Έτσι. Τώρα ας πούμε δεν βλέπω σε νηπιαγωγεία στα νήψια μου τέτοιο πράγμα. Λέω τι κάνετε ας πούμε, πως ασχολείστε μέχρι κομπιούτερ παιχνίδια, μέχρι τους αφήνουν και φέρνουν τα game boards από τα σπίτια τους. Πατάνε κουμπιά γενικώς. Έχουν οι άνθρωποι αποσυντονιστεί. Ένα αυτό. Ένα δεύτερο. Οι άνθρωποι οι οποίοι έχουν παραμείνει σε κάποιους τόπους και δημιουργούν ακόμα, για όσο ζουν, γιατί κάποιοι είναι και υπέλληροι, θα πρέπει κάποιος, όπως όταν η Δώρα Στράτους, η Δώρα Σανίου, συγγνώμη, και η Δώρα Στράτους με τους χορούς, πηγαίνανε χωριό-χωριό και μαζεύανε πληροφορίες, έτσι θα πρέπει να δοθούν και κάποια χρήματα. Λαογράφοι υπάρχουν που έχουν σπουδάσει και πολύ καλοί και πολύ αξιόλογοι. Αντί να είναι άνεργοι, να τους δώσουν κάποια χρήματα και να πηγαίνουν τόπο-τόπο, χωριό-χωριό,
πόρτα-πόρτα να ρωτάνε τι υπάρχει. Δεν είναι μόνο το Google και Googleάρατας θα βρούμε. Άλλη μία πρόταση είναι αυτή. Και άλλη μία τελευταία πρόταση θα πρέπει να συνδυάσουμε και ό,τι υπάρχει σαν ενημέρωση. Εμείς το προσπαθήσαμε με προσωπικές προσπάθειες. Ένα μικρό διαδικτυακό site έχουμε, το www.charlie.gr, να προσπαθήσουν όπου γίνονται εκθέσεις που έχουν σχέση με το θέμα, να τις καλύπτουν όλοι. Αλλά για να γίνει αυτό, θα πρέπει το Υπουργείο και το κάθε Υπουργείο να πιάσει και να πληρώσει την Google, ώστε με το που γίνεται κάτι, κατευθείαν, με το που πάμε να μπούμε, για να ψάξουμε το οτιδήποτε άλλο, όπως λέει ότι σήμερα γεννήθηκε η Μοντεσόρη και έχει τη φωτογραφιούλα της η Google πάνω, ή σήμερα είναι 100 χρόνια από τη γέννηση του Παπα-Νικολάου, ξέρω εγώ, να υπάρχει και αυτό έτσι να τρεμοπαίζει, ένα μπανεράκι. Οπότε ο κόσμος να βλέπει τι υπάρχει, για να πηγαίνει να το βρίσκει. Γιατί αν δεν έρχεται κοινό, απλά θα δημιουργούμε κάτι, θα μαζευόμαστε όσοι ενδιαφερόμαστε και δεν θα γίνεται κάτι μαζικό για να διατηρηθεί. Αν δεν υπάρχει μαζικότητα, δεν διατηρείται κάτι. Μόνο καλοί σαμαρίτες υπάρχουν, αλλά είναι λίγοι. Πολλοί σαμαρίτες εντός εισαγωγικών. Σκοπός είναι ο κόσμος να το μάθει και να το αγαπήσει. Και όσοι είμαστε παιδιά της πόλης, γιατί κακά τα ψέματα δεν έχω χωριό, έτσι. Στη ζωή μου όμως, επειδή είχαμε κάποιους, στον Μπραχάμι που μένω, είχαμε κάποιους ένα τσοπάνι με δύο προβατάκια και μας έδινε μαλλί για να γεμίζουμε τα μαξιλάρια που κοιμόμαστε. Τέλος πάντων, είχα δει πώς το ξάναμε, που το βράζαμε για να φύγουν οι βρωμιές κλπ. Έπιασα στη ζωή μου, έστω κάτι. Ευχαριστώ πολύ, αυτό. Ευχαριστώ. Με συγχωρείτε που σε διακόπτω, αλλά θα ήθελα και άλλες προτάσεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ καταρχήν. Πήρα πάρα πολλά πράγματα. Άλλη ξέρετε, νομίζω είναι. Κάτω κοντά. Νιώθω τεράστια γνωμοσύνη που συμμετείχα σε αυτό το πρόγραμμα και σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ. Ήταν τεράστια εμπειρία για μένα. Και αυτό θέλω να πω τώρα πάνω στο ερώτημα που θέσατε. Για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό και το αντιμετώπισα στην έρευνα που έκανα το ζήτημα της παιδείας, της εκπαίδευσης. Ασχολήθηκα με την τυροκόμηση, την γαλακτοκομεία πάνω στη συγκεκριμένη θεματική και ανακάλυψα ότι είναι πάρα πολύ λίγα αυτά που υπάρχουν στην Ελλάδα σε σχέση με αυτό το θέμα. Δηλαδή πήγα στο Γεωπονικό Πανεπιστήμιο, παρακολούθησα μαθήματα εκεί πέρα, είχαν είδος εκπαίδευσης και αυτό που ανακάλυψα είναι ότι υπήρχε μόνο σαν διαφορετικό, δηλαδή λίγο χαμηλότερο επίπεδο εκπαίδευσης, ένα ΤΕΙ γαλακτοπαραγωγής στα Ιωάννινα από τις αρχές του προηγούμενου αιώνα. Στο ενδιάμεσο δεν υπήρχε τίποτα άλλο. Δηλαδή, με αυτή την παραγωγή που έχουμε στο γάλα και στα τυριά, είμαστε δεύτερη, τρίτη στην Ευρώπη, δεν υπάρχουν σχολές για όλους αυτούς τους πληθυσμούς. Συγγνώμη, να διορθώσω, ναι. Δεν νομίζω ότι ήταν ΤΕΙ, ξεκίνησε σαν σχολείο. Σαν σχολείο του Ζιγούρη, που έκανε ο Ζιγούρη το 1905-10, ναι. Από τότε. Έγινε ΤΕΕΛ, δηλαδή πέρασε όλες αυτές τις διαδικασίες. Έμεινε μια πολύ μικρή σχολή, γιατί φιλοξενούσε και τους σπουδαστές μέσα, στην Ήπειρο, πουθενά άλλου σε όλη την Ελλάδα. Και διαβάζοντας πάνω σε αυτά, βρήκα καταρχήν αυτό το τεράστιο έλλειμμα ότι υπάρχουν παιδιά που κάνουν αιτήσεις, δεν τα παίρνουν, γιατί μπορούν να πάρουν 80 το χρόνο, η τελεία. Και επίσης η βιβλιογραφία, και αναγκάστηκα να βρω βιβλιογραφία να διαβάσω, είναι όλοι ξένοι, δεν υπάρχει στα ελληνικά. Υπάρχει το Ανιφαντάκι που επίσης είναι το 1915, που είναι για όλα τα παιδιά της Ελλάδας. Και ό,τι άλλο βρίσκεις είναι ξένη βιβλιογραφία. Δηλαδή εμείς στην Ελλάδα είμαστε τρίτη στην Ευρώπη στην παραγωγή των παιδιών, δεν έχουμε ούτε εκπαίδευση. Θα σε λυπήσω, Ελένη, αλλά διάβασα πρόσφατα ότι κλείνει η σχολή των Ιωαννίνων. Άλλη πρόταση. Νίκλος, I would like to hear your proposals. Only one, but it, I think it's the most important. That's don't do anything without asking the opinion of the people and to know their interest. I mean, who are living in
in these circumstances, the shepherds, their families, that society. Because sometimes I feel, and I know that politicians, scientists, academic workers, and other high-trained persons wanted to make reforms about and to make new decisions about people, and sometimes they don't want it. They don't know why is it important for them. Yesterday in my section there was a big debate between two persons. What is better for the shepherds? But they were not shepherds. Yes, that's what I... If you remember who were there yesterday, it was a strong debate about it. Yeah, but the question, Nicholas, is the shepherds themselves have the knowledge to decide which is best for them and nature, because I'm not sure that now they have the experience that their grandfathers had, for example. Yeah, but we have to teach them. We have to teach them. Εγώ θέλω να είμαι πιο πεζός. Οι προτάσεις μου είναι άμεσες και πρακτικές. Πρώτον, να του πείτε τον κύριο Τασούλα να πάρει τις εκθέσεις και να τις διακινήσει σε διάφορα μέρη στην Ελλάδα. Αυτό είναι πολύ εύκολο και πολύ φτηνό. Τουλάχιστον τις δύο εκθέσεις που γίνανε στην Ελλάδα, αν μπορούν να εμπλουτιστούν και με στοιχεία από τις άλλες ευρωπαϊκές εκθέσεις και να πάνε σε 10 μέρη. Στην Κρήτη, στα Ιωάννινα, στη Λέσβο έχει πάει, στη Ρόδο, στην Πελοπόννησο και σε διάφορα μέρη άλλα. Και αν μπορούμε αυτό να το κάνουμε και ως ένα είδος κινητής έκθεσης, μπορούμε να συνεργαστούμε μέσω του Υπουργείου Πολιτισμού και με άλλες χώρες. Έχουμε το δίκτυο, ο κύριος Σέρι είναι εδώ ήδη. Αυτή η έκθεση να πάει και στην Ιταλία και στην Ισπανία και οτιδήποτε άλλο. Να γίνει δηλαδή ένα είδος μιας κινητής έκθεσης με λίγα κονδύλια, αλλά σαν ένα μότσου εύκολο που μπορεί να κινείται και να πάει σε διάφορες, γιατί ούτως ή άλλως στέλνονται συνέχεια εκθέσεις σε όλο τον κόσμο, από το Υπουργείο Πολιτισμού, από την Ευρωπαϊκή Ένωση, έχουν την υποχρέωση να το κάνουν αυτό, άρα δηλαδή αυτό να γίνει ένα αντικείμενο που το κράτος, το επίσημο κράτος θα το έχει στο φάκελό του για τη δημιουργία εκθέσεων. Αυτό είναι ένα πράγμα εύκολο και απτό. Το δεύτερο πράγμα είναι να να δημιουργηθεί ένας φάκελος από το Υπουργείο Πολιτισμού προς το Υπουργείο Παιδείας στη θεματική εκπαίδευση να μπουν τα θέματα της βουκολικής ζωής και της, ιδιαίτερα της τροφής και των αγαθών που δημιουργούνται στην βουκολική, στις κτηνοτροφικές κοινότητες σε θεματική εκπαίδευση που γίνεται για το περιβάλλον στα σχολεία. Δηλαδή να είναι μια συνεργασία ανάμεσα στο Υπουργείο Παιδείας και το Υπουργείο Πολιτισμού. Μια τρίτη πρόταση είναι να συνεργαστεί το Υπουργείο Παιδείας με το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, σωστά το λέω, σωστά, ούτως ώστε τα θέματα της οικονομικής ανάπτυξης σε συνδυασμό με την διατήρηση και ανάπτυξη του πολιτισμού να γίνουν ένα συνεκτικό πρόγραμμα το οποίο να γίνει πρόταση στα leader, το συζητούσαμε προηγουμένως. Θέλω να πω προτάσεις οι οποίες μπορούν να γίνουν άμεσα. Δεν σας λέω τώρα κάτι που να αλλάξουμε τον κόσμο. Αυτά μπορούν να γίνουν. Να μπουν στα leader αυτές οι προτάσεις και εκεί να τεθούν θέματα. Να δημιουργηθούν πιθανά τοπικές συλλογές, να γίνουν επιχειρήσεις αγροτουριστικές που έχουν αυτά τα στοιχεία, που είπατε επισκέψιμες, φάρμες, μπλα μπλα κλπ. Πάρα πολλά πράγματα που θέλετε να κάνουμε ένα κατάλογο. Αυτό μπορεί να γίνουν άμεσα. Το επόμενο σημείο που είναι καθαρά του Υπουργείου Πολιτισμού. Το επόμενο σημείο είναι να αναλάβει το Υπουργείο Πολιτισμού που είναι υπεύθυνο για τους πολιτιστικούς συλλόγους να πάρει μια πρωτοβουλία σεμιναριακής ενημέρωσης των πολιτιστικών συλλόγων με τα στοιχεία που αναφέραμε, τι σημαίνει κάνω σήμερα μια εκδήλωση πολιτιστική, ένα πανηγύρι, μια εκδήλωση, τι σημαίνει έχω μια εθνοτοπική κοινότητα και την χρησιμοποιώ για να αναβιώσει κάτι, δηλαδή κατά κάποιο τρόπο εγώ νομίζω ότι όλοι οι φορείς έχουν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, το συζητούσαμε με την κυρία από την Άξο, να πάνε ειδικοί
όχι μόνο ειδικοί επιστήμονες, αλλά και από άλλες περιοχές, να πάει ο κύριος από την Ανάβρα να τους πει τι γίνεται για να φτιάξει ένα πολιτιστικό σύλλογο που λειτουργεί. Να είναι δηλαδή και ένας, γιατί είπε και ο κύριος Ζέρη, να ρωτήσουμε τι θέλει ο κόσμος. Ο κόσμος έχει κάνει θετικά πράγματα, άρα μπορεί αυτοί που κάνουν τα θετικά να πάνε να μιλήσουν σε αυτούς που τα κάνουν όλα χάλια. Δεν είναι κακό. Δηλαδή υπάρχουν τόσοι που τα κάνουν χάλια και υπάρχουν τόσοι που τα κάνουν καλά. Αυτοί που τα κάνουν καλά να πάνε στους χάλια να τους βοηθήσουν, αφού το θέλουν να γίνει αυτό το πράγμα. Από ό,τι άλλες που θα σταματήσω. Καλές φτάνει τόσο. Έχω και δύο-τρεις άλλες, θα σας τις πω. Υπάρχει κάποιος άλλος που θα ήθελε να κάνει μια πρόταση. Παρακαλώ. Λίγο να συμπληρώσω τον κύριο Χτούρη για αυτό που είπε. Είμαι από το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης. Αρχίζει το πρόγραμμα Αγροτικής Ανάπτυξης πλέον για την επόμενη προγραμματική περίοδο και βέβαια το πρόγραμμα Leader. Όλα αυτά, οποιοδήποτε συνδυασμό θέλετε, υπάρχουν στο σκεπτικό του προγράμματος Αγροτικής Ανάπτυξης. Δηλαδή, δεν είναι ανάγκη να σκεφτόμαστε πάντα αγροτουρισμό και όλα αυτά τα καταλήγματα κλπ. Είναι συγκεκριμένα από όπως εκφράσει και το Leader. Το Leader έχει ένα γενικότερο πνεύμα και εμείς ανάλογα με το τι θέλουμε μπορούμε να φτιάξουμε ουσιαστικά ό,τι θέλουμε. Και διαπαγγελματικές οργανώσεις, διάφορες ενισχύσεις στους γεωργιοτρόφους για οτιδήποτε αφορά την προστασία του περιβάλλοντος και την οικονομική ανάπτυξη ας πούμε, που μπορεί να συνδυάσουν χίλιες δραστηριότητες. Θέλω να πω ότι υπάρχουν εργαλεία, τουλάχιστον όσον αφορά τη σχέση του αγροτικού, του πολιτισμού και όλα αυτά που έχουν σχέση με την ανάπτυξη της υπαίθρου. Μπορεί να γίνει και ένα leader, βοηθήστε σε αυτό, αν μπορεί να γίνει ένα leader το οποίο έχει διεθνή συνεργασία και το οποίο κατά κάποιο τρόπο μέσα από τη διεθνή συνεργασία μπορεί να συνεχίσει κάποιες δραστηριότητες του Κανεπάλ, μπορεί να συμβεί. Θα μπορούσε. Για το leader δεν ξέρω αν αυτό αν έχει, αλλά γενικότερα τα προγράμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχουν πάρα πολλές διαστάσεις. Ανάλογα με ποια προκήρυξη υπάρχει και τι στόχο έχει, μπορείς ας πούμε να βρεις τέλος πάντων κάτι που αφορά αυτή την ιδέα. Και γιατί το Leader έχει κάποιες διεθνείς συνεργασίες, δηλαδή μπορεί... Πιθανόν, δεν μπορώ να σας πω ακριβώς έτσι. Ξέρω ότι είναι οι ομάδες τοπικής δράσης που τα κάνουν αυτά, αλλά πιθανόν υπάρχει και... Να σας ρωτήσω εγώ κάτι πρακτικό, μπορούμε να σας κάνουμε προτάσεις ή δεν έχει νόημα. Εγώ αυτό που στο τμήμα που είμαι μπορώ να σας πω σχετικά με ποιες είναι ακριβώς, ποιος είναι ακριβώς ο κανονισμός και ποιες είναι ακριβώς οι διατάξεις μπορεί να σας ενδιαφέρουν. Από εκεί πέρα υπάρχουν οι διαχειριστικές αρχές, οι οποίες ας πούμε είναι υπεύθυνες για όλο το πρόγραμμα και ουσιαστικά οι φορείς που υλοποιούν τέτοιο πρόγραμμα είναι οι ομάδες τοπικής δράσης. Που σημαίνει υπάρχουν οι εταιρείες που είναι σε κάθε περιοχή, οι οποίες μέσα από ένα πρόγραμμα που ενδιαφέρει μια περιφέρεια μπορούν ας πούμε, να κάνουν προτάσεις που ενδιαφέρουν ας πούμε, οποιοδήποτε τομέα που έχει σχέση με τον τουρισμό. Μόνος πρέπει κανείς να πείσει κάποια από αυτές τις ομάδες τοπικής δράσης να κάνει κάποιο πράγμα. Δεν είναι καθόλου δύσκολο γιατί αυτές είναι ακριβώς αυτό θέλουν. Δηλαδή δεν μπορούν να δουλέψουν χωρίς αυτό. Δηλαδή δεν βγάζουν οι ιδέες τους. Ακριβώς οι ιδέες που βγάζουν είναι σχέση με την τοπική κοινωνία. Ας πούμε τις ανάγκες της τοπικής κοινωνίας. Φούλη, θα μπορούσε να γίνουν και ταυτόχρονα σε πολλούς φορείς προτάσεις όμοιες για ένα δίκτυο. Ευχαριστούμε πολύ. Άλλη πρόταση υπάρχει. Όχι, δε. Εγώ θα ήθελα να κάνω μια πολύ μικρή πρόταση σαν αρχιτέκτον. Οι υπεροδοσιακές τάνες δεν υπάγονται στο καθεστώς των διατηρηταίων κτηρίων και επομένως δεν έχουν κίνητρα για την αναστήλωση και επανάχρησή τους. Θα πρότεινα λοιπόν να ενταχθούν στο ίδιο καθεστώς που εντάσσονται κτίσματα κατοικίας στα χωριά που θεωρούνται διατηρηταία, να ενταχθούν σε αυτό το καθεστώς όλες οι πετρόκτιστες καταρχήν που υπάρχουν ακόμα και να μπορεί κανείς να τις ανασκευάσει και να τις χρησιμοποιήσει ξανά έχοντας κίνητρα. Κάτι που είναι πολύ απλό αλλά που δυστυχώς είναι πάρα πολύ δύσκολο να πείσεις τους αρμόδιους στο Υπουργείο Περιβάλλοντος ότι αυτά τα κτίσματα έχουν πράγματι μεγάλη αρχιτεκτονική αξία. I should like to repeat again the education.
training. I have a very beautiful example from Finland. Maybe you know that there is a bird heritage site. It's Rauma, that is the name of the town, it's the western coast of Finland. And it consists of more than 600 old wooden buildings. And after the so-called Finnish wonder, the economic development, people were getting more and more healthy, more and more rich, and they wanted to destroy it and they wanted to modernize it. But the national and the local authorities wanted to preserve it. And that's what is beautiful in that example, that before declaring that this town is a protected area, they spent millions and millions of Finnish marks, at that time not euro, but Finnish marks, for teach them why is it important for them, how can they use it in a modern way, how can they preserve it. It lasted more than 2 years, and only after, and most of the society, the local society, wanted to preserve the buildings, that was the process, that they started the process of the protection. So that's the same with a valley, a mountain, and so on. We have, if we have the knowledge, I mean the experts have the knowledge, we have to train them, we have to explain them, we have to teach them why is it important for you and what is the advantage of accepting it and what is the disadvantage if you are not accepting it. Thank you. Okay, thank you, Nicholas. Επομένως, μπορούμε να κλείσουμε το συνέδριό μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους σας που το παρακολουθήσατε και όλους εσάς που ήρθατε και μιλήσατε. Ήταν πολύ μεγάλη χαρά μας να σας έχουμε εδώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ τις κυρίες που μας βοήθησαν στη διερμηνία. Θα ήθελα να σας χειροδόσουμε. Και ελπίζω να ξανασυναντηθούμε όταν κάνουμε ακόμη περισσότερα πράγματα για την παράδοση. Goodbye, everybody. Thank you very much, especially our speakers who have come from different countries, far away, some of them. Thank you very much indeed. We have gained a lot from your presence, and we hope to be in touch and do new things together in the future. Thank you. Yeah.